θα παραταθεί κι άλλο αυτή η εκεχηρία. Μαζί μας ο διεθνόλογος, ο κύριος Πέτρος Ζαρούνας. Καλό σας μεσημέρι, κύριε Ζαρούνα. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Κύριε Ζαρούνα, είναι ελπίδα αυτές οι διαβουλεύσεις για παράταση της κατάπαυσης του πυρός? Μπορούμε να έχουμε ελπίδες? Είναι βάσιμες οι ελπίδες, γιατί στηρίζονται καταρχήν στο γεγονός ότι έχει συμφωνηθεί η αναλογία με την οποία θα απολύονται από την κάθε πλευρά οι άνθρωποι που κρατάει η κάθε πλευρά. Για κάθε ένα Ισραηλινό όμηρο θα έχουμε απόλυση 3 φυλακισμένων Παλαιστινίων. Ναι. Και η σκέψη του ότι για κάθε μέρα παράταση που δίνεται θα πρέπει να απολύονται 10 τουλάχιστον Ισραηλινοί όμηροι είναι και αυτό γνωστό και έχει προαναφερθεί. Και αν σε αυτά συνδέσουμε το γεγονός ότι είναι η Χαμάς η οποία προτρέχει και ζητάει επέκταση της κατάπαυσης του πυρός, τότε νομίζω ότι είμαστε πολύ κοντά να υπάρξει η παράταση αυτή, είτε 2 είτε μέχρι και 4 μέρες τουλάχιστον από ό,τι έχει ακουστεί. Και ταυτόχρονα θα υπάρχουν και οι προσπάθειες πέραν από την απελευθέρωση ομήρων και φυλακισμένων αντιστοίχως, να υπάρξει και μία προσπάθεια στο πολιτικό επίπεδο, εάν και πώς εφόσον συμφωνήσουν οι πλευρές ή οι εμπλεκόμενοι, πέραν δηλαδή των εμπολέμων, όταν μιλάω για εμπλεκόμενους, να συζητήσουν και τους όρους μιας νέας πολιτικής διαδικασίας η οποία θα μας οδηγήσει σε μια μονιμότερη ειρήνη. Ναι, αλλά κύριε Ζαρούνα, λέμε εκεχηρία, αλλά δεν σημαίνει. Ο κύριος Νετανιάχου ήταν ξεκάθαρος και πριν ξεκινήσει αυτή η κατάπαυση του πυρός. Δεν σημαίνει ότι θα τελειώσει ο πόλεμος. Είπε ότι τελειώνει ο πόλεμος όταν η Χαμάς δεν θα υπάρχει πλέον, η τρομοκρατική οργάνωση. Συμφωνώ μαζί σας. Οι δύο στρατηγικοί στόχοι που έθεσε το Ισραήλ ξεκινώντας τις επιχειρήσεις του είναι πρώτο η καταστροφή της διοικητικής και στρατιωτικής δυνατότητας της Χαμάς και δεύτερον η απελευθέρωση όλων των ομήρων. Εφόσον το ένα επιτυγχάνεται, μπορούμε να γίνονται βήματα όχι για μια οριστική ειρήνευση, τουλάχιστον για μια επέκταση της κατάβασης του πυρός. Το δεύτερο δεν ξέρουμε, εξαρτάται από τι ανταλλάγματα είναι δυνατόν να προκύψουν σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ναι. Λοιπόν, τώρα, άρα μένει να δούμε, κύριε Ζαρούνα, πώς θα καταλήξει αυτός ο διπλωματικός διάλογος μεταξύ των δύο μερών και πώς θα πιέσει και ο διεθνής παράγοντας, έτσι, και οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι αραβικές χώρες, το Κατάρ, παίζουν και αυτές το ρόλο τους, κύριε Ζαρούνα. Ναι, στα θέματα των ομήρων τον κύριο ρόλο παίζουν το Κατάρ, η Αίγυπτος και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι. Και αυτό είναι σημαντικό για μας, γιατί ένα τέτοιο ρόλο φιλοδοξούσε να παίξει η Τουρκία και δεν τα έχει καταφέρει. Φαίνεται δεν έχει την εμπιστοσύνη των εμπλεκομένων, ναι, μετά από τους ατυχείς χειρισμούς που έχει κάνει ο κύριος Ερντογάν. Οπότε αυτές οι χώρες θα συνεχίσουν να παρεμβαίνουν και θα έχουμε και νέα επίσκεψη, για παράδειγμα, του κυρίου Μπλίνκεν στην περιοχή. Αντιλαμβάνεστε, ο κύριος Μπλίνκεν δεν είναι μονάχα τα θέματα των ομήρων τα οποία τον απασχολούν, είναι τα θέματα της μη επέκτασης του πολέμου και δεύτερον της ενεργοποίησης κάποιας πολιτικής διαδικασίας. Λοιπόν, κύριε Ζαρούνα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.